πάμε, επειδή μιλάμε για καλλιτέχνες, όμως να βάλουμε έτσι μια καλλιτεχνάρα στην παρέα μας, έναν συνθέτη πολλών επιτυχιών, τον Γιώργο Τομουκίδη. Γιώργο, καλησπέρα. Χαίρετε. Είσαι καλά? Ναι, ναι. Ωραία. Να σου πω κάτι τώρα. Εσύ είσαι ένας άνθρωπος που okay, είσαι πολύ σπουδαίος συνθέτης, ρε παιδί μου, αλλά. Να πω κάτι πρώτα εγώ. Βεβαίως να πεις. Να το αλλάξουμε. Θες να μας κάνεις συνέντευξη ή ρώτα. Το αυτοκίνητο που έχεις εκεί. Ξέρεις ότι μοιάζει. Με τι? Μπροστά, η φάρσα του. Με τι? Μπορείτε να γουγκλάρετε να δείτε από την εποχή των παγετώνων. Ναι. Το ελουροειδές που το λένε Diego. Είναι ίδιο. Είσαι ωραίος τύπος. Δες το. Είσαι ωραίος τύπος, ρε Γιώργο. Θα το δούμε τώρα, μετά να το συγκρίνουμε. Λοιπόν, πες μας κάτι τώρα. Γιατί εσύ, ενώ είσαι συνθέτης και δεν είσαι ήσυχο παιδί, δηλαδή βγαίνεις πάντα, μιλάς και ανοίγεις μέτωπα, ρε παιδί μου. Ναι, τώρα θα ανοίξω κι άλλο μέτωπο, περίμενε. Ωραία, άνοιξε το μόνο σου, μη σε ρωτήσω εγώ. Γιατί εγώ τώρα άκουσα. Άκουσα να δεις. Ναι. Έχουμε χρόνο γι' αυτό, γιατί είναι πολύ σημαντικό αυτό που θέλω να πω. Πες μου. Έχει γίνει πολύ μεγάλο δώρο αυτές τις μέρες. Με το θέμα των καλλιτεχνών που δεν πληρώνονται και τα λοιπά, των ηθοποιών, ναι, των τραγουδιστών, ναι, που δεν δουλεύουν. Ναι. Είναι πραγματικά απόγνωση για όλους. Είναι ευκαιρία λοιπόν, παιδιά, να σκεφτείτε, ναι, ότι εμείς οι δημιουργοί που κινούμε τόσο κόσμο, δηλαδή μαγαζιά, ραδιόφωνα, τηλεοράσεις κτλ., ζούμε σε αυτό το mood της απόγνωσης τέσσερα χρόνια τώρα. Μάλιστα. Δεν είναι μόνο ο κορονοϊός δύο μήνες που ζούμε και εμείς οι υπόλοιποι, ας πούμε, άνθρωποι. Ναι, από δηλαδή, την άλλη μεριά, κύριε Μουκίδη, οι ηθοποιοί δεν παίζουν και δεν πληρώνονται. Ναι, από την άλλη μεριά δεν κάνετε και πολλά πράγματα να το λύσετε το θεματάκι. Να το όχι, πούμε και δεν αυτό. Είναι δικό μας το θέμα. Ποια είναι δικό μου? Όχι, είναι των κυβερνώντων. Δεν είναι ακριβώς έτσι. Άκουσα να δεις. Γιατί και εσείς είστε χωρισμένοι. Είστε χωρισμένοι και πάει Δημήτρη. Ο ένας τον κυβερνώντα λέει έτσι, πάει ο άλλος λέει όχι, έτσι. Δημήτρη. Και τι να κάνει και ο κυβερνώντας, ας πούμε. Δημήτρη, να σου πω λίγο. Προϊστάμενος οργανισμός των οργανισμών αυτών που συλλέγουν δικαιώματα είναι ο ΟΠΗ, που είναι το Υπουργείο Πολιτισμού. Ναι. Ωραία. Εγώ λοιπόν το 2012. Να έχετε έναν όμως, να μην έχετε 20. Άκουσα να σου πω. Ναι. Όχι ένας είναι, ο οποίος είναι ένας. Όχι, είναι... να έχετε έναν οργανισμό που ναι, μαζεύει δικαιώματα και όχι όπως θέλετε να έχετε 3 και 4 και 5 και 15. Όχι, είναι 2 αυτή τη στιγμή. Και εγώ είμαι επαγγελματίας, παραδείγματος χάρη. Γιατί να πληρώνω 2 και 3 και 5 εταιρείες. Ναι, άλλο πήγα να πω όμως και δεν μ' άφησες. Ναι. Το 2012 λοιπόν, 4 χρόνια πριν κλείσει η IT, ναι, εγώ είχα κάνει ένα εξώδικο στον ΟΠΗ, στο Υπουργείο Πολιτισμού δηλαδή, και είχα πει ότι εκεί γίνονται ατασταλίες με 17 διαφορετικές παραγράφους. Αυτό το εξώδικο θαύτηκε. Τι είδους ατασταλίες, Γιώργο? Καλά, έγινε χαμός με την IT. Οικονομικές. Ναι. Και ήρθε μετά το 2015, ναι, και το 2016 το Υπουργείο έκανε έλεγχο και το έκλεισε το έργο. Μπράβο, ναι. Θα έπρεπε να προσέχετε πολλά μετά. Χρόνια πριν. Πάλι είναι θέμα. 4 χρόνια μετά, λοιπόν. Τέλος πάντων, ναι, αυτό ήθελα να πω, να καταλάβει ο κόσμος ότι εμείς, ναι, είμαστε έτσι, ενώ δουλεύουμε αυτά τα χρόνια τα τέσσερα, ναι, δίνουμε τραγούδια, τα τραγούδια παίζονται, οι εκπομπές τηλεοπτικές όλες έχουν τραγούδια. Ναι. Τα ραδιόφωνα έχουν τραγούδια, τα μπαράκια έχουν τραγούδια. Και εσείς όλα λοιπόν λειτουργούν και εμείς δεν πληρωνόμαστε εδώ και 4 χρόνια. Τώρα πες μου κάτι, ο Αργυρός ο Κωνσταντίνος, που είναι τώρα από τα πολύ hot ονόματα τα τελευταία χρόνια, τι σε πείραξε εσένα και τον άδειασες έτσι προχθές? Δεν τον άδειασα. Είπε το είναι κάτι τσουτσέκια λες και τα λοιπά που τραγουδάνε τώρα και πού να πιάσουν το Μητροπάνο. Άκουσα να δεις. Ο Μητροπάνος είχε ένα χάρισμα πολύ ιδιαίτερο. Δηλαδή τι έκανε, μπορεί να μην το έχεις παρατηρήσει, ναι, εκτός από τα υπόλοιπα που είχε. Ναι. Είχε χρειά δικιά του και τα λοιπά. Προφανώς. Ο Δημήτρης ήταν η Χνηλάτης. Δηλαδή έπαιρνε ένα τραγούδι, ναι, που ήταν ένα δάσος, ναι, και πήγαινε από ένα μονοπάτι το οποίο το χάρασε αυτός και ήταν το ιδανικό. Ωραία, ο Κωνσταντίνος τώρα δεν δικαιούται να πήρε τραγούδι του Μητροπάνου δηλαδή? Ναι, δικαιούται αλλά να το σεβαστεί ρε φίλε. Τι εννοείς Γιώργο? Να το σεβαστεί. Αυτό το καταλαβαίνουμε όλοι τι σημαίνει. Όχι, εγώ δεν το καταλαβαίνω που δεν ξέρω τόσο πολύ. Θα πρέπει τότε να καθίσουμε μαζί 5 λεπτά, ναι, με ένα όργανο και να είσαι δίπλα μου, ναι, και να σου εξηγήσω τις δύο διαφορετικές παραλλαγές. Δηλαδή, δεν είπαμε να το αντιγράψει, αλλά δεν μπορείς να τραγουδάς, ας πούμε, όλα τα πράγματα με τον δικό σου τρόπο. Πρέπει να σεβαστείς σε κάποια θέματα. Δεν είναι καλός τραγουδιστής ο Αργυρός? Εδώ είναι στη μέση το πράγμα. Δηλαδή, είναι ένας νέος τραγουδιστής, ο οποίος μπορεί να σηκώσει μέχρι ένα συγκεκριμένο βάρος τραγουδιών, ναι, αλλά όταν πάει να σηκώσει πιο μεγάλο βάρος από αυτό που μπορεί, γονατίζει. Το συντλεί. Στα δικά μου μάτια.
Από τους νέους, ποιος είναι αυτός που αντέχει περισσότερο, που μπορεί, ρε παιδί μου, στο μεγαλύτερο βάρος να αντέξει και να μην τον συνθλίψει το τραγούδι, ας πούμε. Θα σου πω, μια περίπτωση που την έχω δει, όχι πολύ εμπισταμένα, αλλά την έχω παρατηρήσει, είναι ο Χρήστος Μάστορας. Ο οποίος έχει τραγουδήσει διαφορετικά στυλ, βέβαια. Αλλά τα προσεγγίζει πάντα με πολύ ωραίο τρόπο. Δηλαδή, περπατάει στις μύτες, πλησιάζει το τραγούδι, το πιάνει, το παίρνει αγκαλιά και το τραγουδάει. Και με τον Ταλάρα που τον είδαμε ήταν εντυπωσιακό. Ήταν εντυπωσιακό ο Μάστορας. Για να είμαστε ειλικρινείς. Ο Αργυρός είναι λίγο. Κάνω φασαρία, ας πούμε, ξέρεις. Βέβαια και ο ίδιος ο Αργυρός, για να τον υπερασπιστώ λίγο κι εγώ. Ναι. Κοίτα, δεν είπε ότι είμαι ο νέος Μητροπάνος. Ναι, αλλά όταν βγήκε ο Αργυρός, όλοι λέγαμε ότι είναι ο νέος Ρέμος. Δηλαδή ότι πατάει πάνω στο ρέμο. Αυτό δεν λέγανε όλοι. Το λέγανε γιατί θύμιζε λίγο η φωνή. Θύμιζε η φωνή του. Δηλαδή στο ραδιόφωνο δεν ήξερε να τραγουδάει ο Ρέμος. Τη φωνή του Ρέμου τη θύμιζαν 50. Όχι, ο Αργυρός, κάτσε να μας πει ο άνθρωπος. Έχει μία συστολή όμως ο Αργυρός, επειδή τον έχω συζητήσει. Πάτησε πάνω στο ρέμο ο Αργυρός, Γιώργο, εσύ εκτιμάς ή όχι. Τι λες. Πάτησε πάνω στον Αντώνιο ο Αργυρός, στο ρέμο. Τέλος. Άμα ακούσει τη ζάπια και νομίζω το κομμάτι και σου κλείσουν την εικόνα. Δεν ξέρεις, νομίζω ότι είναι. Ναι. Εννοείται. Ο πιο υπερεκτιμημένος Έλληνας τραγουδιστής, ποιος πιστεύεις ότι είναι. Δηλαδή αυτός που, ρε παιδί μου, έχει γίνει star, που δεν το αξίζει φωνητικά. Ο Μαζονάκης. Ο Μαζονάκης. Βέβαια. Γιατί. Είναι star. Είναι star. Αλλά όχι λογοφωνής. Ναι. Έχει μια ενδιαφέρουσα χρειά όμως. Έχει και το δένει με όλο το υπόλοιπο. Πουλάει ένα πακέτο συγκεκριμένο. Οκ, σαφές. Αυτό λέμε. Ναι. Και από τις φωνητικά δεν μπορείς να το κατατάξεις, ας πούμε. Και από τις γυναίκες. Τώρα δεν έχει το μυαλό μου κάτι. Και ο σπουδαιότερος Έλληνας τραγουδιστής ποιος είναι. Για μένα νομίζω ότι είναι ο Κατατζίδης. Ο Κατατζίδης. Και από τους σύγχρονους τώρα, αυτούς που τώρα είναι, ας πούμε, στη ζωή μας. Νομίζω ότι ο Νίκος Οικονομόπουλος είναι σε πολύ καλό δρόμο. Έχει φοβερή φωνή ο Οικονομόπουλος. Από τα νέα παιδιά, για μένα έχει την καλύτερη λαϊκή φωνή ο Οικονομόπουλος. Είναι πολύ. Έχει αρκετά παιδιά που τραγουδάνε καλά. Ναι. Όμως επίσης, ας πούμε, μίλησα χθες και με τον δημιουργό του τραγουδιού, του καινούργιου του Κωνσταντίνου. Ναι. Που μου έστειλε ο ίδιος μήνυμα ο Λευτέρης ο Κιντάτος. Ναι. Και είχε ένα παράπονο. Ότι. Και μου λέει, σου στέλνω μήνυμα, μου λέει, επειδή σε σέβομαι και τα λοιπά. Ναι. Και θέλω να μου εξηγήσεις τι εννοείς ότι το κομμάτι μου ήταν αντιγραφή και τα λοιπά. Ναι, γιατί έγραψα εγώ ένα post που λέει. Ναι, το διαβάσαμε. Ναι, το είδα. Αυτό που λέει ότι κάποια τραγούδια δεν αντιγράφονται. Ναι. Λοιπόν, του είπα ότι δεν μοιάζει πουθενά το κομμάτι σου, αλλά είναι μια φιλοσοφία τραγουδιού. Ναι. Σαν αυτά που έγραψα εγώ, σαν την Πυρόγα, σαν τη Ρόζα, σαν το Αναζητώ στη Θεσσαλονίκη, είναι τέτοιο κομμάτι. Για να κλείσουμε, με τον Νότι τα βρήκατε. Όχι. Δεν τα βρήκατε. Με τον Κιντάτο δεν μας είπαν τα βρήκανε τελικά. Δεν είχαν κάτι να χωρίσουν, απλώς ήθελα εξηγήσεις. Με τον Νότι γιατί δεν τα βρίσκετε, βρε Γιώργο, τόσα χρόνια. Δεν μιλάμε καν, είπαμε. Ναι, το ξέρω, αλλά κάποια στιγμή ακόμα και αυτό το γυνάτι, κάποια στιγμή πρέπει να. Δεν ξέρω. Δηλαδή. Δεν νομίζω ότι είναι γυνάτι μόνο έτσι όπως το λέει. Είπε πριν ο Παργυρόπουλος. Είπε πρέπει ο Νότης να μιλήσει. Ότι εκτιμάσαι. Και ο Νότης δεν είναι ο δύσκολος άνθρωπος. Ναι. Το οποίο αργύρισε μια συνέντευξη που παίξαμε πριν ότι είναι δύσκολος άνθρωπος ο Νότης. Να πω κάτι άλλο που θέλω που είναι αρκετά σημαντικό. Πες για να κλείσουμε, γιατί πρέπει να. Έλα, πες το. Ωραία. Λοιπόν, αυτό τον καιρό. Ναι. Ετοιμάζουμε μία, γράφω ένα story για μία ταινία που είναι για το εξωτερικό, ναι. Που έχει το εξής παράλογο, όχι παράλογο, παράδοξο, μία σατανική σύνδοση. Λοιπόν, η ταινία είναι μια φανταστική ιστορία και άρχισε να γράφεται από το 2002 η ιστορία της ναι. Και αφορά μία πανδημία σε όλο τον πλανήτη, που κολλήσαν όλες οι γάτες και κινδυνεύουν να πεθάνουν όλοι οι άνθρωποι και τα σκυλιά. Άκου τώρα. Είναι ένα παράξενο story, το οποίο τώρα αυτές τις μέρες πήγε στο κέντρο κινηματογράφου, στο ελληνικό κέντρο κινηματογράφου. Και πήραμε διαφημιστικό που λέει ότι αν ακούσετε αυτό, παιδιά, μην νομίζετε ότι το κλέψαμε από την εποχή. Είναι από πιο πριν. Είναι κατοχυρωμένο από το 2002. Μάλιστα. Και Γιώργο θα το πω αυτό στον αέρα γιατί είναι πολύ σημαντικό. Ωραία. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πολύ. Τα φιλιά μας. Καλό μεσημέρι. Εμείς και εμείς.